αντιτέθηκαν στις διαταγές του αφέτη. Αυτή τη στιγμή δόθηκε η εκκίνηση της 7ης υποδρομίας. 9 καθαροεμίτοι εκδικούν το έπαθλο Μενελάου. Για την πρωτοπορία είναι ο Σαούντης. Απ' έξω Χαρουλίτσα στη δεύτερη θέση, Αντιόχεια. Ακολουθεί πιο πίσω είναι ο Φερντινάντο και τώρα ο Βαρβαρόσα περνάει τέταρτος. Ενώ στη συνέχεια είναι ο Ανίκητος και ο Γιώχαν. Τρεζόρ και Γκάμπλερ στις τελευταίες θέσεις. Στα 1000 μέτρα είναι ο Σαούντης μπροστά, είναι η Χαρουλίτσα στη δεύτερη θέση, Αντιόχεια ακολουθεί. Σαούντης, Χαρουλίτσα, Βαρβαρόσα και Αντιόχεια. Πιο πίσω ο Ανίκητος και ακόμα πιο πίσω ο Φερντινάντο. Γιώχαν, Τρεζόρ και Γκάμπλερ στις τελευταίες θέσεις. Ναι. Στα 600 μέτρα είναι ο Σαούντης μπροστά, περνάει στη δεύτερη θέση ο Βαρβαρόσα. Χαρουλίτσα μένει τρίτη. Αντιόχεια και Ανίκητος ακολουθούν, ο Φερντινάντο είναι στην έκτη θέση. Στο παράθυρο προσπαθεί να ξεφύγει ο Σαούντης, ο Βαρβαρόσα το καταδιώκει. Αλλά και η Χαρουλίτσα από μέσα μαζί με την Αντιόχεια επανέρχονται. Ο Σαούντης μπαίνει πρώτος στην ευθεία. Η Χαρουλίτσα και η Αντιόχεια το καταδιώκουν, ενώ έρχεται και ο Ανίκητος μαζί με τον Γιώχαν που έρχεται δυνατά. Ο Σαούντης προσπαθεί στα τελευταία μέτρα να διασωθεί. Έρχεται ο Γιώχαν με δυνάμει. Σαούντης και Γιώχαν. Σαούντης από μέσα, Γιώχαν δυνατά απ' έξω. Ο Γιώχαν σκεπάζει το Σαούντι.